Χρόνια πολλά. Σε αυτή τη συνάντηση σήμερα θέλουμε να αναδείξουμε ότι υπάρχουμε και ότι συνεχίζουμε την ιστορία. Η σημερινή ονομασία του χωριού μας προήρθε από τη μεταφορά της έδρας του Επισκόπου Δρυνοπόλεως μετά την καταστροφή από τις ορδές του Δελτίνου. Κάτω επισκοπή με δίψα και μάθηση και παράδοση άνοιξε το πρώτο της ελληνικό σχολείο το 1871. Σήμερα η εκκλησία του χωριού, χάρη στη βοήθεια του ευεργέτη Πέτρο Παπαδόπουλου από την Κοσοβίτσα, που χάρισε 100 φράγκα για το άνοιγμα του σχολείου. Το χωριό μας δεν λύγησε από τις βαθιές πηγές όπως τους θανάτους, τις αρρώστιες και τις ατυχίες. Οι κάτω επισκοπιανοί ήταν πάντα δίπλα στη χριστιανική θρησκεία τους. Με την Αγία Τριάδα, με τον Άγιο Βασίλη, με τον Άγιο Γιώργο. Αν και κάποιο ατύχημα η εκκλησία μας κάκε, σήμερα έχουμε κοντά μας ή δίπλα μας, σε καινούριο χώρο. Θέλω να αναφερθώ στο σήμερα, με τις δύσκολες οικονομικές συνθήκες βαρέων στις πλάτες όλων μας. Και να μην ξεχνάμε ότι υπάρχει και το χωριό μας και η πατρίδα. Τίποτε δεν γίνεται διαπαγίας. Έχουμε να στρώσουμε και να κάνουμε έργα. Θέλω να κάνουμε μια προσπάθεια με την εξουσία, με τους χωριανούς, με την δυνατή στήριξη του φίλου μας, του Ξέρα. Μη θέλοντας εδώ να αναφέρω με πολιτικές σκοπιμότητες. Ξεκινήσαμε τον δρόμο μας, αλλά η Ζήλια και η τοπική αυτοδιοίκηση δεν μας τον τελειώσαν και παραμένει στα χάλια. Όμως δεν θα σταματήσουμε και θα ξεκινήσουμε τις προσπάθειες να τον ολοκληρώσουμε τον δρόμο. Θέλουμε για το καλύτερο του χωριού μας, για τη στήριξη και την αναγέννηση του συλλόγου μας στην Αθήνα. Έστω και πολύ αργά, αλλά πρέπει να τον συγκεντρώσουμε και να ξεκινήσουμε μαζί με τα παιδιά και με την νεολαία. Η πολύ μικρή σχέση με την κάτω επισκοπή που έχουν και οι άλλοι ανθρώποι. Οι σχέσεις που έχουν με την κάτω επισκοπή, με την Ομόνια, πρέπει και αυτοί να στηρίξουν και να βοηθήσουν το χωριό μας. Το 1990 το χωριό μας ήταν 331 άτομα με 72 σπίτια. Το 2013 μόνο σε εκλογικούς καταλόγους είναι 370 άτομα και 80 σπίτια. Σήμερα σε αυτό το δεύτερο αντάμωμα θέλουμε να χαιρετήσουμε και να τιμάμε τους δασκάλους μας, όπως το Μίσο, το Τσούρο, το Λάκα, το Ζόγκα, τον Παπά, τον Μάντι και τον Ποντίνι, και να θυμόμαστε το έργο τους. Και είμαστε σε έναν χώρο που πολλοί από εμάς μάθαμε να γράφουμε και να διαβάζουμε, και σήμερα βρίσκεται αυτά τα μαύρα χάλια και μένουμε με την προσπάθεια να το γλιτώσουμε από τα χειρότερα. Εδώ έχουν κομμάτι γνώσης και οι πάνω επισκοπιανοί και το Ραντάτι και η Γλίνα. Όλοι πρέπει να κάνουμε κάτι για την Παναΐα, τη Μεγαλόχαρη που γιορτάζει αύριο. Και μέσω των λαϊκών ορχήστρων την παράδοσή μας να μην την αφήσουμε. Μέσω των λαϊκών αρχίστρων την παράδοσή μας να μην το αμφίσουμε, όπως ήταν ο Μαργαρίτης ο Μάντης στον τομέα της κάτω επισκοπής, μέσω της μουσικής και του τραγουδιού που κατέβηκαν οι χωροί από το ορεινό πογόνι της Ελλάδος στην Επισκοπή και μετά στη Δρόπολη. Επίσης υπάρχει και το πολύτιμο νερό του Μάντσφα. Αν και η πάνω επισκοπή δεν έβαλε το χέρι της δυνατά, ένας από τους φίλους μας μπόρεσε να κάνει τις προσπάθειες να γλιτώσει αυτή την πηγή. Έχουμε τις δυνάμεις να είμαστε δίπλα και η Δρόπολη ξεκινάει από ένα μεγάλο χωριό όπως είναι το Τερβισιάνι που έχει δείξει, που ξέρει τι θα πει ελληνισμός. Στην καλύτερη περίπτωση η ρίζα που έχει αφαιθεί στα μαύρα της Αχάλια θέλει τη στήριξη και αυτό το χωριό μπορεί να την προσφέρει. Χαιρετούμε σήμερα τους ανθρώπους που μας λείπουν από δίπλα μας, αλλά έχουν βοηθήσει για την πρόοδο του χωριού μας, όμως όπως τον Νίκο τον Παπά, φίλοι και αδέρφια. Η πέτρα είναι βαριά στον τόπο μας. Μην ξεχνάμε να μιλάμε ποτέ στα παιδιά μας, στη νεολαία, για το χωριό μας και την παράδοση. Σας καλωσορίζομαι όλους και σας εύχομαι καλή διασκέδαση.
Επίσης θέλω να ευχαριστήσω για την οργάνωση και για τη βοήθεια τον Βασίλη τον Κούρα, τον Ανδρέα τον Νότο, τον Βαγγέλη τον Σκιαδά, τον Γιάννη τον Ποντίνη, τον Αντώνη Γκίκα και τον Δημήτρη Γκίκα και πολλούς άλλους χωριανοί. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, καλά να περάσετε. Olha o Pedro. Έχει κολλησιρίνγκι. Έχει κολλησιρίνγκι, κάτω από Spinning